Η πρώιμη διάγνωση του καρκίνου του προστάτη παίζει σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη της ασθένειας. Έχει κάνει πάνω από 2.000 ριζικές προστατεκτομές. Πιστεύει πως παρά την εξέλιξη της τεχνολογίας και της ιατρικής, η μέθοδος αυτή εξακολουθεί να είναι η πιο αποτελεσματική για την καταπολέμηση του καρκίνου του προστάτη. Ο δόκτωρ χειρουργικής και ουρολογίας Αναστάσιος Κόλλιας την εφήρμοζε για πολλά χρόνια στη Γερμανία όπου ζούσε και διέπρεψε και τώρα την εφαρμόζει στο ιατρικό Παλαιού Φαλήρου. Το αδιάλειπτο ενδιαφέρον του Προέδρου μας, κ. Γιώργου Αποστολόπουλου, του Διευθύνοντος Συμβούλου κ. Βασίλη Αποστολόπουλου και του Αντιπροέδρου μας κ. Χρήστο Αποστολόπουλου για την όσο καλύτερη αντιμετώπιση των προβλημάτων υγείας του κοινωνικού συνόλου αποδεικνύεται καθημερινά. Ο δόκτωρ χειρουργικής και ουρολογίας Αναστάσιος Κόλλιας έχει μέχρι σήμερα βοηθήσει χιλιάδες ασθενείς με καρκίνο του προστάτη. Έχουμε ένα πλεονέκτημα στον καρκίνο του προστάτη. Είναι ένας καρκίνος που δεν αναπτύσσεται πολύ γρήγορα, όπως παραδείγματος χάρη πάγκρεας, έντερο. Οι θεραπείες για τον καρκίνο του προστάτη από τη στιγμή που θα διαγνωστεί ποικίλουν. Όλες όμως έχουν ένα στόχο. Σε όσο προχωρημένο στάδιο και αν έχει φτάσει η ασθένεια, η οποία θεωρείται πλέον αντιμετωπίσιμη αν δεν έχει προκαλέσει μεταστάσεις. Με μία σωστή θεραπεία μπορεί ο ασθενής να γίνει τόσο ετών όσο θα γινόταν εάν δεν είχε καρκίνο του προστάτη. Οι ασθενείς με καρκίνο του προστάτη δεν έχουν πλέον τίποτα να φοβηθούν, αφού η θεραπεία του με τη μέθοδο που εφαρμόζει ο δόκτωρ Αναστάσιος Κόλλιας θεωρείται ριζική.